εντάξει. Γιατί είναι προκλητικοί, εντάξει. Και μόνο που τους βλέπεις να στέκονται, εντάξει, σου ανεβαίνει το μάτι στο κεφάλι, εντάξει. Και θες να τους δίνεις όλους, εντάξει. Και θέλω και να τους φάω, εντάξει. Να σου πω κάτι, να σου πω κάτι. Ξέρεις τι θέλουνε, ξύλο θέλουνε. Ξύλο, γιατί μόνο έτσι θα μας σεβαστούν, εντάξει. I ain't afraid of no ghosts. Γιατί το κάνεις τότε, I ain't afraid of no ghosts. Αλλά δεν πρόλαβε και τον πυροβόλησαν. Τον πυροβόλησαν Ιταλοί ελεύθεροι σκοπευτές.